Κατάλαβες η κυρία. Δεν με νοιάζουν, λέει, οι μετοχές. Μόνο το μωράκι μου με νοιάζει. Το Δαμιανό εννοεί. Ποιο Δαμιανό, μωρέ? Το μωράκι που έχει μέσα μόνο αυτό την απασχολεί, λέει. Ποια η Φέη που για τα λεφτά θα πουλάει και την ίδια της τη μάνα. Κατάλαβες. Αλλά τους έφτιαξα εγώ. Και αυτήν και τον άλλο τον Τζιτζιφιόγκο. Το Δαμιανό εννοείς? Τώρα εννοώ το Δαμιανό. Να, είδες που το κατάλαβα. Δεν παλεύεται η γυναίκα. Δεν παλεύεται καθόλου. Εκεί πέρα που ταχώνω, αρχίζει και μου λέει ότι αχ, δεν μπορώ και το μωρό μου ενοχλήθηκε, την τάραξα. Κατάλαβες. Αγάσω εγώ τα χάψω αυτά. Το θέατρό της δεν την ξέρω εγώ τόσο καιρό τι είναι. Άντε. Αυτή τη φορά δεν θα της περάσει. Καλά, μην βάζεις και στοίχημα. Με το μέρος της είσαι? Όχι, αλλά κάθε φορά που λες ότι δεν θα της περάσει, πάντα της περνάει στο τέλος. Έχεις σχέδιο, ρε. Για να τα βάλεις με τη Φέη πρέπει να έχεις σχέδιο. Αλλιώς, άστο, χάνεις το χρόνο σου. Σχέδιο. Σχεδιάρα έχω. Θα βγάλω εισαγγελική εντολή και θα ανοίξουν τους λογαριασμούς τους. Για να κάνει αυτό το πράγμα ο εισαγγελέας πρέπει να του πας στοιχεία. Στοιχεία, έχεις βλάσει. Άσε που η Βάνα μου είπε ότι αύριο παντρεύεται. Ναι, αύριο. Καλά κρασιά. Μέχρι να δώσει εντολή ο εισαγγελέας, τα λεφτά θα έχουν πάει στα νησιά Κέιμαν. Μη σου πω ότι ήδη μπορεί να βρίσκονται εκεί. Την τύχη μου τη μαύρη την Κεϊμανίτισσα. Μία μέρα καιρό έχεις για να τη σταματήσεις, βλάση. Και να σου δώσω και μία συμβουλή. Για να πιάσεις τον κλέφτη, πρέπει να σκεφτείς σαν τον κλέφτη. Για να πιάσω τον κλέφτη πρέπει να σκεφτώ σαν τον κλέφτη. Σε ευχαριστώ, μου βοήθησες πάρα πολύ. Θα πάρω τη βοήθεια του κοινού. Λοιπόν, πρόσεχε εδώ πέρα το εινοποιώ. Πάω έξω να σκεφτώ, να κατεβάσω καμιά ιδέα. Δεν μπορώ αλλιώς. Άρε βλάση. Η Φέη θα κοιμηθεί στη Ρενάτα. Τσεκάρε το αν λέει αλήθεια. Βλάση, τι κάνεις εδώ? Καλά, έμαθα ότι οργανώνεις τον μπάτσελορ της Φέης και ήρθα να δω. Μπατσελορέτ το λένε, το πάρτι της νύφης. Αυτό. Δεν τα χαλάσουμε γι' αυτό τώρα. Για πες μου το λόγο που ήρθες όμως εδώ. Ήρθα για στρίπερ. Ναι. Τόσο καιρό με έκδινε έτσι κι αλλιώς. Ο πρώην άντρας της νύφης τρίπερ. Τόσο Ευρώπη. Τόσο. Ναι, αλλά δεν νομίζω ότι η Φέη έχει καμία διάθεση να κάνει μπατσελορέτ. Υπάρχει κάποιος άλλος λόγος που είσαι εδώ? Βεβαίως υπάρχει κάποιος άλλος λόγος. Πιστεύω ότι κάτι ύποπτο συμβαίνει. Θέλω να δω τι ετοιμάζει η φιλενάδα σου. Πρέπει να μάθεις κάποια πραγματάκια γιατί νομίζω ότι έχει να κάνει με τις μετοχές μου γι' αυτό. Εγώ, Βλάση μου, δεν θα κάνω κάτι τέτοιο και δεν ετοιμάζει τίποτα. Εσύ μπορείς να σταματήσεις να μιλάς έτσι για εκείνη, γιατί νομίζω ότι σου έχει γίνει λίγο αιμονή. Μιλάς σοβαρά, Ρενάτα, τώρα? Ναι, Βλάση μου, εσύ ήσουν ανέμελος, έκανες τις πλάκες σου, που και που όλα αυτά ήταν και υπερβολές, αλλά τώρα δεν είσαι αυτός που ήσουν. Ξέρεις κάτι, εγώ θα σκεφτώ αυτά που μου λες. Αλλά πρέπει να σκεφτείς και εσύ ένα πράγμα. Μήπως χωρίς να το έχεις καταλάβει έχεις περάσει στην άλλη πλευρά και είσαι με τους εχθρούς μας, Όχι, δεν ισχύει αυτό. Ρενάτα, πρέπει να με ενημερώνεις για κάθε πράγμα που συμβαίνει. Αν θες να κερδίσεις το καλό, πρέπει να με ενημερώνεις. Αλλά αν η Φέη την άξει την μπάγκα στον αέρα, εσύ θα φταίς. Ωραία. Είμαστε και δύο χάλια. Κι εγώ φοβόμουν μήπως μου κάνεις καμιά έκπληξη με κανένα μπατσελορέτ. Πώς σου φαίνεται? Αχ, Ρενάτα, μου καταλαβαίνεις πως όλο αυτό που κάνεις είναι μάταιο, Γιατί? Γιατί πιστεύω κανένας δεν θα θέλει να μου πετάξει ρίζες στο γάμο μου. Αν έβαζες χειροβομβίδες, πιστεύω μεγαλύτερη ζήτηση θα είχαν. Θέλω εγώ, υπάρχει πρόβλημα? Λοιπόν, μην είσαι έτσι. Αύριο είναι πολύ σημαντική μέρα για σένα. Βέβαια, πώς. Θα επικυρώσω όλες τις λάθος αποφάσεις που έχω πάρει μέχρι τώρα στη ζωή μου. Και με τον πιο επίσημο τρόπο, μάλιστα. Αφού το βλέπεις έτσι, γιατί το κάνεις? Τι γιατί, ρε Ρενάτα? Τα έχουμε ξαναπεί. Γιατί δεν έχω άλλη επιλογή. Θα σου το πω, αν και είναι κλισέ. Η Φέη μπορεί να κάνει την έκπληξη και να πάει κόντρα στα προγνωστικά. Όχι. Σε κανένα προγνωστικό δεν θα πάει κόντρα η Φέη. Όλα θα γίνουν όπως τα έχουμε προβλέψει και βάσει σχεδίου. Τι σχέδιο? Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Το θέμα είναι πως έχω καταλάβει πως κάποιοι άνθρωποι σε αυτή τη ζωή είναι πλασμένοι για την ευτυχία και κάποιοι άλλοι δυστυχώς όχι. Έλα, Βλάση. Πες το, ρε Βάνα. Δεν μπορείς να φανταστείς τι βρήκα στη βαλίτσα του Δαμιανού. Διαβατήρια και εισιτήρια για Ταϊλάνδη και μετά για Σαμόα. Ακούς, μάνα, ο ανιψιός και η πρώην γυναίκα μου την κάνουνε για να πάνε ταξιδάκι Σαμόα. Σαμόα, μάνα μου, Παναγία. Γιατί κάνεις έτσι, μάνα, τι έχει, τσούχτρες? Η Σαμόα, αγάπη μου, είναι φορολογικός παράδεισος. Τι είναι? Βάνα, κλείσε.
Τρελαίνομαι τώρα, Τρελαίνομαι. Κάτι πρέπει να κάνουμε οπωσδήποτε. Αλλιώς θα εξαφανιστούν και θα πάρουν τα λεφτά μας και θα πάνε στη Σαμόα. Ή τουλάχιστον θα προσπαθήσουν. Δεν καταλαβαίνεις ότι με αυτή την ψυχολογία δεν μπορείς να παντρευτείς αύριο? Έλα, πες μου, εγώ πώς μπορώ να σου φτιάξω τη διάθεση. Δεν μπορείς, Ρενάτα μου, δεν μπορείς. Φοβάμαι πάρα πολύ για αύριο. Αυτός ο γάμος έπρεπε να είναι τελείως μυστικός, να μην έχει ούτε έναν καλεσμένο. Σας ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά. Δεν εννοούσα εσένα, βρε Χαζό, είναι δυνατόν. Απλώς φοβάμαι ότι θα υπάρχουν διάφοροι άνθρωποι που θα μου την έχουν στημένη. Εντάξει, μπορείς να το αναβάλεις, υπάρχει χρόνος. Ούτε χρόνος υπάρχει ούτε τίποτα. Μόνο το σχέδιο. Ποιο σχέδιο, τι είναι αυτά που λες? Ρενάτα, θα σου πω. Αλλά δεν πρέπει να το μάθει κανείς. Γεια σας, κοριτσιά μου, συγγνώμη τα παπούτσια μου να πάρω εγώ και έφυγα. Τώρα ένα λεπτάκι θα κάνω, συνεχίστε εσείς, δεν τρέχει. Τα βαλές, Τώρα ένα λεπτάκι. Άντε γρήγορα. Συνεχίστε καλά, δεν σας ενοχλώ εγώ. Να, ορίστε, τα έβα. Ορίστε. Λοιπόν, αποφασίσαμε. Να ξεχάσει και το κινητό μου. Άντε και του χρόνου. Τι και του χρόνου, παιδί μου, άντε φύγε. Φύγε, τι έχεις φάει? Άντε, γεια. Είστε σίγουρα, αδέρφια? Πες μου για το σχέδιο. Ωραία. Εμένα και το Δαμιανό δεν μας κρατάει τίποτα πια εδώ. Ο Δαμιανός έχασε την προεδρία. Εγώ ξέρεις πολύ καλά τι έχασα. Και σκεφτόμαστε να φύγουμε για ταξίδι του μέλητος και να μην επιστρέψουμε. Τι? Είναι το τελευταίο μας βράδυ στην Αθήνα. Θα φύγουμε και δεν θα γυρίσουμε πίσω. Αλλά θέλω να ξέρεις πως το μόνο πράγμα που σκέφτομαι και με ανακουφίζει είναι πως ξέρω πως έχω αφήσει πίσω μια φίλη που αξίζει να ξαναδώ. Και γιατί πρέπει να ρίξετε μαύρη πέτρα πίσω σας? Σου εξήγησα. Δεν έχουμε λόγο να μείνουμε. Και εγώ θέλω να κάνω μια καινούργια αρχή. Να αφήσω πίσω μου όλα όσο έχω κάνει. Αν τον αγαπάς τόσο δεν είναι αργά. Δεν έχει νόημα πια. Όλα έχουν τελειώσει, πρέπει να το πάρω απόφαση. Του έχω δώσει τόσες πολλές ευκαιρίες και αυτός με μισεί. Και το χειρότερο είναι ότι δεν τον αδικώ. Εγώ φταίω. Εγώ τον έχασα με τα χαζά παιχνίδια μου, τα τίναξα όλα στον αέρα. Εγώ είμαι μεγάλη χαμένη αυτής της ιστορίας. Πόσο πιο ευτυχισμένη ήμουν πριν γνωρίσω το Βλάση. Που πίστευα ότι ο έρωτας είναι αυτή η τεράστια έλξη και το πάθος για εξουσία που μοιραζόμουν με το Δαμιανό. Μην το κάνεις αυτό στον εαυτό σου. Γιατί να μην το κάνω? Φταίει ο εαυτός μου και θα τα ακούσει. Άφησε αυτόν τον άνθρωπο να με αλλάξει και αυτός δεν θέλει ούτε να με ξέρει. Πόσο πολύ θέλω να γυρίσω πίσω στην παλιά Φέη. Θέλεις το μωρό σου να γνωρίσει την παλιά Φέη? Θέλω το μωρό μου να γνωρίσει μια Φέη που δεν θα έχει τρελαθεί. Φέη, δεν είναι αργά. Είναι. Για το Βλάση έχω τελειώσει. Δεν έχει τελειώσει τίποτα. Η παλιά Φέη δεν θα το έβαζε κάτω. Αυτό πρέπει να κρατήσεις μόνο από την παλιά Φέη και τίποτα άλλο. Βλάση, κάτι πρέπει να κάνουμε και γρήγορα. Κάτι για να τους σταματήσουμε και πρέπει να είναι τουλάχιστον σατανικό. Λοιπόν, περίμενε, το βρήκα, το σκέφτηκα. Σατανικό δεν το λες, αλλά κάτι είναι κι αυτό. Πες το, αγόρι μου. Πάμε το πρωί και κάνουμε μήνυση για κλοπή. Την μπαγλαρώνουνε, τη βάζουνε μέσα αυτόφορο κατευθείαν και γλιτώσαμε. Αυτό ήτανε. Και τι είδους κλοπή θα την κατηγορήσουμε ότι έκανε? Δεν έχουμε στοιχείο ότι πήρε τις μετοχές. Θα πούμε ότι βούτυξε το κλειδάκι από τη θηρίδα. Μπορεί αυτό να το έκανε πέρυσι, αλλά εμείς θα πούμε ότι το έκανε τώρα. Θα βάλουμε και ψευδομάρτυρα, το Θοδωρή. Όχι, δεν μ' αρέσει. Κάτι άλλο πρέπει να βρούμε. Άλλο. Καλά, άλλο. Θα σκεφτώ άλλο. Θα σκεφτώ. Το βρήκα, μάνα, το βρήκα. Λοιπόν, μετά το γάμο τους βάζουμε εμείς οι ίδιοι χειροπέδες και τους κρατάμε. Και μετά. Και μετά. Μετά κάτι θα σκεφτούμε. Τι λες? Περιμένεις απάντηση τώρα, Πρέπει να βρούμε κάτι έξυπνο, βρε. Κάτι καλό. Κάτι που να μην τους αφήσουμε να φύγουν για μήνα του μέλητος. Έστω προσωρινά. Μάλλον αυτό που λέω εγώ με τις χειροπέδες δεν είναι άσχημη ιδέα τελικά. Άσκημη, ρε Βλάση μου. Αυτοί και χειροπέδες να τους βάλεις, θα βάλουν τα διαβατήρια στα δόντια και θα φύγουν. Αυτό είναι, ρε μάνα. Θα τους πάρουμε τα διαβατήρια. Τώρα μιλάς σωστά. Έτσι είναι. Θα έχουν τις μετοχές στα χέρια τους και δεν θα μπορούν να φύγουν. Και μετά θα τους φάει το μαύρο φίδι.